Οδηγεί 62-02-64-56-78-42-60-40. Έλα κορίτσι μου, μη μου το κάνεις αυτό. Δεν μπορεί να σου κόψαν τη φωνή αφού έχεις πληρώσει. Ρε παιδιά, μήπως έχετε να μετανήσετε? Θα μου κόψουν το αίμα. Κοίτα Μαρίνα, γι' αυτό είμαστε σήμερα εδώ. Πριν λίγες μέρες να ξέρεις, έκοψαν και τη φωνή της Αφροδίτης. Έχουμε μπει μέσα για τα καλά. Τα παλιωτόμαρα εκμεταλλεύονται τον απλό κόσμο. Έτσι το κάνανε και με τον αδερφό μου. Τι εννοείς? Δεν σας τα έχω πει? Θα του κόβανε το οξυγόνο, επειδή δεν είχε να πληρώσει. Και τελικά του έσπασε η αιματολογική του πύλη από το πολύ το άγχος. Αυτό να ξέρεις συμβαίνει καμιά φορά. Από το πολύ το άγχος μπορεί να σπάσει και καμιά πύλη. Ναι, το ξέρω. Μόνο που δεν έσπασε η οπτική, η ακουστική, η φωνητική ή κάποια τέλος πάντων πύλη που δεν θα τον σκότωνε. Έσπασε η αιματολογική. Ξέρεις Μαρίνα, λυπάμαι πάρα πολύ. Αυτά τα καθάρματα φταίνε. Που τον είχαν στην τζίτα κάθε λίγο και λιγάκι ότι θα του κόψουνε το οξυγόνο. Εξαιτίας τους πέθανε. Εμένα μου λες, η Αφροδίτη τους χρωστάγε 30 ευρώ μόνο. Σε ένα φίλο μου κόψανε τη βάδιση επειδή χρώσταγε. Άστο, μην το ψάχνεις. Θα τους βρω ρε. Δεν θα τους αφήσω έτσι. Θα τους κάνω να μετανιώσουν που σκότωσαν τον αδερφό μου. Πόσα είναι? Γύρω στις 800.000. Πολλοί δεν πλήρωσανε. Κάτσε να βρω τα barcodes τους να τελειώνουμε με δάφτους. 63, 01, 52, 78, 91, 03. Πάει αυτός. Κάποιος μας ανακάλυψε. 6 και ένα 7. Τι δεν καταλαβαίνεις? Μια είδηση λέει εδώ πως η διευθύντρια της επιχείρησης είναι μια νεαρή γυναίκα. Πώς το διάολο το ξέρουν αυτό? Τι άλλο γράφει? Δεν γράφει κάτι άλλο. Μπορεί να μπλοφάρουν. Δεν ξέρω. Καλού κακού ας βγάλω τη Μαρίνα από τη μέση. Ναι. Έλα Μαρίνα. Α, τα μάθεις και εσύ, Ναι. Πότε? Εντάξει. Η Μαρίνα λέει θα καλέσει σπίτι στο δημοσιογράφο που έγραψε την είδηση. Μας είπε να πάμε κι εμείς. Αυτή είναι η ευκαιρία μας. Το ξεφορτωθούμε. Ξέρουμε πότε θα έρθει. Τώρα! Έρχεται από στιγμή σε στιγμή. Ο μεγάλος αδερφός πού είναι? Μέσα. Κάνει μπάνιο. Εμάς γιατί μας κάλεσες? Τώρα πάω να κάνω τσιγάρο και έρχομαι. Μας κοροϊδεύει να ξέρεις, δεν πρόκειται να έρθει. Κόψε το οξυγόνο να τελειώνουμε. 52-05-20, 52-05-20.
Καριόλα, μας την είχε στήσει. Είναι στον πάρκο του αδερφού της. Το ψάχνω. Γρήγορα, γρήγορα, πριν βγει από το μπάνιο. Τι έκανα τα κτίνη. Το βρήκα, πάμε. Ο Παύλος, πες το γρήγορα. Οδηγία 52 02 64 56 78 42 60 40. Έλα, κορίτσι μου, μη μου το κάνεις αυτό. Δεν μπορεί να σου κόψαν τη φωνή αφού έχεις πληρώσει. Έσπασε η φωνητική πύλη. Και τελικά το έσπασε η αιματολογική του πύλη από το πολύ το άγχος. Αυτό να ξέρεις συμβαίνει καμιά φορά. Από το πολύ το άγχος μπορεί να σπάσει και καμιά πύλη.